Σύμφωνα με ένα πρόσφατο δίπλωμα ευρεσιτεχνίας, η Apple βελτιώνει την τεχνολογία σάρωσης δακτυλικών αποτυπωμάτων, επιδιώκοντας όπως φαίνεται την επαναφορά του Touch ID στα μοντέλα iPhone. Το δίπλωμα ευρεσιτεχνίας φέρει τον τίτλο «Ανίχνευση δακτυλικών αποτυπωμάτων κάτω από την οθόνη βάσει γωνιακού φωτός εκτός άξονα» και εξηγεί πως ένας σαρωτής δακτυλικών αποτυπωμάτων κάτω από την οθόνη μπορεί να γίνει πιο ακριβής και αξιόπιστος. Σε αντίθεση με άλλους σαρωτές δακτυλικών αποτυπωμάτων που χρησιμοποιούνται σε συσκευές Android, η Apple θα χρησιμοποιήσει γωνιακό φως εκτός άξονα για να διαβάσει τα δακτυλικά αποτυπώματα πιο αποτελεσματικά. Τα περισσότερα οπτικά συστήματα σάρωσης δακτυλικών αποτυπωμάτων χρησιμοποιούν το φως που εκπέμπεται από την οθόνη της συσκευής για να φωτίσει την άκρη των δακτύλων του χρήστη. Ένας αισθητήρας κάτω από την οθόνη μπορεί στη συνέχεια να διαβάσει το δακτυλικό αποτύπωμα και να πιστοποιήσει τον χρήστη. Ωστόσο, σε ορισμένες περιπτώσεις, λόγω της χαμηλής φωτεινής απόδοσης που προκαλείται από την ίδια την οθόνη, η εικόνα των δακτυλικών αποτυπωμάτων ενδέχεται να μην είναι αρκετά ξεκάθαρη. Αυτό καθιστά πιο δύσκολη την ανάγνωση του δακτυλικού αποτυπώματος και πιθανώς αυξάνει το χρόνο που απαιτείται για τον έλεγχο της ταυτότητας του χρήστη. Για να ξεπεραστεί αυτό το πρόβλημα, η Apple προτείνει ένα σύστημα στο οποίο το γωνιακό φως εκτός άξονα συλλαμβάνεται μέσω μιας σειράς επιλογών φιλτραρίσματος που εξαρτώνται από τη γωνία μεταξύ της οθόνης και του αισθητήρα. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί να βελτιωθεί η αντίθεση των εμφανίσεων δακτυλικών αποτυπωμάτων και να διατηρηθεί συμπαγές ολόκληρο το σύστημα ανίχνευσης. Το σύστημα της Apple περιλαμβάνει ένα στρώμα εκπομπής φωτός που καλύπτεται από ένα διαφανές στρώμα και έχει διαμορφωθεί έτσι ώστε να φωτίζει μια επιφάνεια που αγγίζει αυτό το στρώμα. Αυτό επιτρέπει τη μετάδοση ανακλώμενων ακτίνων φωτός από την επιφάνεια σε υποκείμενα στρώματα. Ένα οπτικό στρώμα σύζευξης κάτω από την οθόνη κάμπτει τις ανακλώμενες ακτίνες φωτός που στη συνέχεια λαμβάνονται από έναν εξομοιωτή και ερμηνεύονται από έναν αισθητήρα εικόνας με πίξελ. Οι φήμες ότι η Apple θα κυκλοφορήσει το Touch ID κάτω από την οθόνη στα iPhone κυκλοφορούν εδώ και αρκετό καιρό. Υπάρχουν μάλιστα υπόνοιες ότι το πρώτο μοντέλο που θα διαθέτει το Touch ID μπορεί να είναι το iPhone 13 που θα κυκλοφορήσει φέτος.